Ο κοκό ρε, τους μπάτσους βαράνε προσοχές. Τα μουνόσκυλα. Και πόσους μπάτσους έχουν σε θέλει μαλάκα. Ωραία μαλάκα, πόσους μπάτσους έχουν φέρει. Μαλάκα, τι μπάτσους έχει. Διάβες μαλάκα πρέπει να είναι. Ωραία μαλάκα. Πάμε κι εμείς μπροστά ρε. Πάμε να παρκάρουμε μπροστά. Ετοιμαστείτε αλάγια. Έλα μυρμηδόνες. Έλα και η κάθοδος. Έλα κατεβαίνουμε ρε, κατεβαίνουμε. Χιλιόμετρα κάναμε πάλι, Άντε πράγμα, καπέλο και φύγαμε. Έλα, έλα.